Οπότε επέλεξα να το παρουσιάσω με βάση κάποια πολύ συγκεκριμένα ντοκουμέντα, τα οποία και θα έτσι σχολιάσω για να έχουμε μια εικόνα. Ξεκινώντας καταρχάς από το εξώφυλλο, θα λέγαμε, αυτής της ψηφιακής παρουσίασης. Βλέπετε να έχουμε αριστερά τη σφραγίδα των ενωδυσσό Ελλήνων κομμουνιστών και βεβαίως δεξιά να είναι η μεγάλη διαδήλωση της παραμονές των Δεκεμβριανών έξω από τα προσφυγικά της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Τώρα να δούμε όμως, στην Ελλάδα έχουν έρθει πρόσφυγες. Πόσοι πρόσφυγες έχουν έρθει, οι οποίοι έτσι κι αλλιώς είναι πολύμορφοι, πολύγλωσσοι, το ξέρουμε αυτό, δεν αποτελούν ένα ενιαίο πληθυσμό, θα ενοποιηθούν στην Ελλάδα στη βάση της προσφυγικής τους κοινωνικής ταυτότητας και κατάστασης, θα λέγαμε. Πόσοι είναι αυτοί? Εμείς ξέρουμε ότι με την πατριαρχική απογραφή, τις παραμονές των μεγάλων αλλαγών, των εθνικών εκαθαρίσεων, δηλαδή τις παραμονές του 2014, οι Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είναι περίπου 2,2 εκατομμύρια. Η επόμενη καταγραφή τους θα γίνει, η επίσημη καταγραφή θα γίνει το 28 στην Ελλάδα, όπου ο αριθμός τους θα ανέλθει σε 1,25 περίπου εκατομμύρια. Η Ρενέ Χίρσον υποστηρίζει, μας λέει, ότι κατά τη δεκαετία του 20 αντιστοιχεί μία γέννηση σε 3 θανάτους. Ξέρουμε όμως από το 22 έως το 28 έχουμε περίπου 100.000 γεννήσεις. Ποτέ δεν θα μάθουμε πόσος ακριβώς αριθμός προσφύγων έφτασε στην Ελλάδα στο τέλος της μικρασιατικής καταστροφής. Αυτό που όμως ξέρουμε είναι από την εκτίμηση, από την έρευνα των Κιτρομιλίδη Αλεξανδρή, που νομίζω είναι η μόνη έγκυρη έρευνα που έχουμε και καταγραφή στοιχείων, ο αριθμός των αγνοουμένων μόνο από τη Μικρασιατική Χερσόνησο, όχι από Ανατολική Θράκη, μεταξύ 12 και 22 είναι 780.000 άτομα και σε αυτό δεν προσμετράται η γεννητικότητα του πληθυσμού μέσω αυτής της δεκαετίας. Άρα οι αγνοούμενοι είναι πολύ περισσότεροι από αυτούς που θα έρθουν, από αυτούς που ξέρουμε. Αυτοί θα έρθουν στην Ελλάδα και θα έρθουν από διάφορα μέρη και με διάφορους τρόπους. Πώς θα τους αντιμετωπίσει ο ελλαδικός χώρος και κυρίως ο πολιτικός ελλαδικός χώρος? Και αυτό είναι το πάρα πολύ ενδιαφέρον. Υπάρχει μια ομοιογένεια. Αν εξαιρέσεις τους φιλελεύθερους, τους βενιζελικούς, που έτσι κι αλλιώς έχουν ταυτιστεί και με το πολιτικό ζήτημα του Μικρασιατικού μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, αλλά και των προσφύγων που έχουν επενδύσει στο βενιζελισμό αντικειμενικά, αυτός μπορεί να εκφράσει τα δικά τους ιδιαίτερα πολιτικά και κοινωνικά αιτήματα. Οι υπόλοιπες πολιτικές ομάδες είναι μάλλον αντιπροσφυγικές και εχθρικές προς τους πρόσφυγες. Το ίδιο ισχύει για το ΚΚΕ, όσο και αν φαίνεται παράξενο. Το ΣΕΚΕ, μετά το 24 θα γίνει ΚΚΕ, αλλά δεν έχει σημασία. Το ΣΕΚΕ ουσιαστικά έχει ξεκάθαρη αντιπροσφυγική στάση, η ίδια που θα τη δούμε και στα κείμενα του Βλάχου λίγο αργότερα. Για παράδειγμα, γίνονται κάποιες εκλογές το 2023, εκλέγονται περίπου 400 αντιπρόσωποι και θεωρεί το ΣΕΚΕ σε ένα πολύ συγκεκριμένο κείμενό του εξελέγησαν υπό των προσφύγων, των γυναικών των προσφύγων, των παιδιών των προσφύγων, των χαφιέδων και των αργόμισθων. Αυτή είναι η άποψη του ΣΕΚΕ για τους πρόσφυγες. Είναι ακριβώς η ίδια άποψη που θα τη δούμε σε διαδοχικά δημοσιεύματα, κυρίως από τον πιο επιφανή διανοούμενο του αντιβενιζελικού χώρου, τον Γιώργιο Βλάχο, ο οποίος στις παραμονές των εκλογών του 28 λέει: «Με έκπληξη είδομεν στα χθεσινά φύλλα ότι το Λαϊκό Κόμμα θα περιλάβει 3 πρόσφυγας πολιτευόμενους εις το Συνδυασμό Αθηνών». Γιατί θα τους περιλάβει? Επί τη βάση ποιας ηθικής και επί τη βάση ποιας σκοπιμότητας? Αλλά είναι Έλληνες και ομόαιμοι και αδελφοί. Ας είναι και αδελφοί και εξάδελφοι. Όταν αποκτήσουν συνείδηση πολιτική και θέληση πολιτών ελευθέρων, πράγμα το οποίο δεν θα συμβεί ποτέ, τότε θα δικαιούνται να θεωρούνται μεταξύ ημών όχι μόνο ως εκλογείς, αλλά και ως εκλέξιμοι. Επί του παρόντος δεν έχουν καμία θέση στους συνδυασμούς του Λαϊκού Κόμματος. Και το Λαϊκό Κόμμα παραμένει συνεπές σε αυτή την αντίληψη, έστω και αν για εκλογικίστικους λόγους αργότερα θα προσπαθήσει να προσεγγίσει τους πρόσφυγες, μιας και είναι δεξαμενή ψήφων. Το ΣΕΚΕ ΚΚΕ βαθμία θα αρχίσει να αλλάζει τη στάση από το 1924 και βαθμία θα δούμε ότι ενσωματώνει τους πρόσφυγες στην αντίληψη των κοινωνικών ομάδων στις οποίες απευθύνεται. Έκτοτε οι προκηρύξεις του θα επιγράφονται εργάτες, αγρότες και πρόσφυγες. Τώρα το γιατί το ΣΕΚΕ απέκτησε αυτή τη στάση είναι πλέον πάρα πολύ γνωστό. Απέκτησε από τη στιγμή που έφτασε η εντολή το 20 της Κομιντέρν για να κάνουν αντίσταση στον πόλεμο. Έως εκείνη τη στιγμή
Ο ριζοσπάστης, ας πούμε, το Μάη του 19 θεωρούσε την αποστολή ελληνικού στρατού στη Σμύρνη ως μια εθνικοαπελευθερωτική κίνηση. Και την ίδια άποψη, λίγο πολύ, έχει και το πρώτο ιδρυτικό συνέδριο του ΣΕΚΙ. Όμως μόλις θα φτάσει η διρεκτίβα της Κομιντέρν, η στάση θα αλλάξει άρδιν. Γιατί όμως το 24 θα δούμε αυτή την αλλαγή? Θα προσπαθήσω τώρα να σας το περιγράψω στη συνέχεια. Οι Μικρασιάτες και οι Πόντιοι δεν είναι και τόσο απολύτικοι όσο νομίζουμε ή όσο καλλιεργήθηκε είτε από την πρωτόγονη αντίληψη του ΣΕΚΕ, είτε βεβαίως από την κλασική μοναρχική αντιβενιζελική παράταξη. Είχαν ήδη διαμορφώσει ελίτ, οι οποίες ένα μέρος τους, τουλάχιστον οι εργατικές ελίτ, είχαν απορροφήσει τις σοσιαλιστικές, θα λέγαμε, αντιλήψεις. Ας μην ξεχνούμε ότι παραδοσιακά η Σμύρνη, το Αϊβαλίτ, η Κωνσταντινούπολη ήταν κέντρα του νεοελληνικού διαφωτισμού. Δεν ήταν δηλαδή ένας πληθυσμός ο οποίος βρέθηκε σε ένα, θα λέγαμε, περιχαρακωμένο χώρο οθωμανικό που δεν είχε καμιά πολιτική λειτουργία και διαδεργασία. Ο Εργάτης λοιπόν είναι μια σοσιαλιστική εφημερίδα που με το κίνημα των Νεοτούρκων και την πρώτη επιφανειακή φιλελευθεροποίηση εκδίδεται στη Σμύρνη, είναι σοσιαλιστικών απόψεων. Ακόμα οι κομμουνιστικές, οι λενινιστικές απόψεις δεν έχουν αρχίσει να διαδίδονται στο εργατικό σοσιαλιστικό κίνημα και βεβαίως θα κρατήσει πολύ λίγο η επιβίωσή της, θα την κλείσουν οι Νεότουρκοι και οι υπεύθυνοι της, όπως είναι ο Κοντζαμάνης, ένας από τους εκδότες, θα ακολουθήσει την άποψη της υποστήριξης του βενιζελισμού, όπως θα κάνει και ο Σκληρός. Ένα μεγάλο μέρος της μαρξιστικής αριστεράς ουσιαστικά θα υποστηρίξει το βενιζελικό εγχείρημα στη Μικρά Ασία στα πλαίσια μιας μετάβασης από την παλιά Οθωμανική κυριαρχία και το φεουδαρχισμό σε μια σύγχρονη αστικοδημοκρατική διαμόρφωση του μεταοθωμανικού χώρου. Δύο πολύ σημαντικοί Μικρασιάτες σοσιαλιστές. Δημήτρης Γλινός, Γιώργος Σκληρός Κωνσταντινίδης. Ο Γιώργος Σκληρός Κωνσταντινίδης, Πόντιος, τραπεζούντιος, είναι μαθητής του Πλεχάνοφ. Εδώ τον βλέπετε με τη στολή της ιατρικής στη Μόσχα, γεννημένος στην Τραπεζούντα, σπουδάζει στη Μόσχα, αργότερα σπουδάζει στο Βερολίνο, παίρνει μέρος στην Επανάσταση του 1905. Υπάρχει μια πολύ διακριτή ομάδα Ελλήνων της Ρωσίας, η οποία συμμετέχει στα επαναστατικά γεγονότα από την πρώτη μέρα που συμβαίνουν. Πολλοί είναι αυτοί που αργότερα θα εισχωρήσουν και θα απορροφηθούν από τον Πολσεβικικό κόμμα, που έχουν ξεκινήσει την πολιτική τους συνειδητοποίηση από τη συμμετοχή στην αποτυχημένη πρώτη μεγάλη επανάσταση του 1905. Μαθητής του Σκληρού, ο Σκληρός είναι ο πρώτος Έλλην μαρξιστής κοινωνιολόγος. Και όπως ξέρετε, με το έργο του, το κοινωνικό μας ζήτημα, που εκδίδεται το 1907 στην Αθήνα, έρχεται να ταράξει πραγματικά τα νερά σε μια ελλαδική διανόηση, η οποία μέχρι τότε ήταν περισσότερο γύρω από το εθνικό ζήτημα. Βάζει καινούργια ζητήματα ο Σκληρός και μαθητής του είναι ο Δημήτρης Γλινός, ο Σμυρνιός, ο οποίος έχει μια μαρξιστική παιδεία, μαρξιστική μέθοδο. Αυτό είναι που τους διαχωρίζει από τους παραδοσιακούς Έλληνες διανοούμενους. Και το πολύ εντυπωσιακό είναι ότι οι δυο, έτσι θα λέγαμε, τα δυο τους κείμενα το 1909, την εποχή ακόμα που όλοι είχαν την εφορία περί Νεοτούρκων, περί ελευθερίας, ισότητας, αδελφότητας, κάτι που ήταν πλασματικό, ήταν σαφές. Οι Νεότουρκοι ήταν μια ακραία εθνικιστική, μιλιταριστική οργάνωση που είχε εξ αρχής ένα πρόγραμμα εξόντωσης των μη μουσουλμανικών κοινοτήτων και μετατροπής της αυτοκρατορίας σε καθαρό εθνικό κράτος. Είναι αυτοί που ουσιαστικά προειδοποιούν για την κοινωνική φύση των Νεοτούρκων και για το τι έρχεται. Και συναντούν με τις ερμηνείες τους την αντίληψη την οποία ήδη έχει διατυπώσει η Ρόζα η Λούξεμπουργκ λίγα χρόνια πριν για το ανατολικό ζήτημα, που είναι ακριβώς παρόμοια και βρίσκεται στον αντίποδα της άλλης γραμμής του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κινήματος του Λένιν, που δεν έχει την ίδια απόλυτη ανάλυση περί των κοινωνικών δυνάμεων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτό που είναι πολύ ενδιαφέρον, αυτοί είναι δύο πολύ σημαντικοί Έλληνες που αργότερα θα παίξουν ρόλο και στο ελλαδικό κομμουνιστικό κίνημα, είναι ο Σεραφείμ Μάξιμος, ανατολικοθρακιώτης, ο Κώστας Κλάβος είναι από τη Σμύρνη. Η Διεθνής Πανεργατική Ένωση της Κωνσταντινούπολης είναι μια πολύ σημαντική σοσιαλιστική, αναρχοσυνδικαλιστική, θα λέγαμε καλύτερα με τους όρους εκείνης της εποχής, αμερικάνικου τύπου ένωση, που έχει ως έδρα την Κωνσταντινούπολη, κυρίως δημιουργείται από Έλληνες κυρίως τη δημιουργούν. Εξάλλου όλο το κίνημα, το οθωμανικό, το εργατικό κίνημα από τις απαρχές του έχει ως βάση Έλληνες και Αρμένιους σοσιαλιστές. Αργότερα σιγά σιγά θα εντάσσονται και Τούρκοι οι οποίοι μοιράζονται τις ίδιες απόψεις.
Ο Σεραφείμ Μάξιμος είναι μια εξαιρετική προσωπικότητα και μας έχει αφήσει και εξαιρετικά απομνημονεύματα που μας επιτρέπουν να κατανοήσουμε εκείνες τις πρωτόλιες, θα λέγαμε, περιόδους του ελληνικού σοσιαλιστικού κινήματος που είναι άγνωστες. Ο Μάξιμος δεν είχε καμία σχέση με τον ελλαδικό χώρο. Διαμορφώνεται στο χώρο της Κωνσταντινούπολης, αποκτά τις σοσιαλιστικές αντιλήψεις. Με την Οκτωβριανή Επανάσταση αρχίζουν πλέον οι μπολσεβίκικες απόψεις να επεκτείνονται. Οπότε η Διεθνής Πανεργατική Ένωση από μια αναρχοσυνδικαλιστική, όπως είπα, αμερικανικού τύπου ένωση, μετατρέπεται σε μια φιλομπολσεβικική κομμουνιστική οργάνωση και αρχίζουν εξ αρχής να δημιουργούν δίκτυα με τους Σοβιετικούς. Μέσω ποιων? Μέσω των Ελλήνων κομμουνιστών, των Μπολσεβίκων, των ελληνικών κοινοτήτων της Ρωσίας. Είναι οι πρώτες ομάδες οι οποίες ουσιαστικά έρχονται σε επαφή με αυτό το νέο πείραμα που εμφανίζεται. Ο Κώστας ο Σκλάβος είναι ένας Σμυρνιός, απόφοιτος της Ευαγγελικής Σχολής, ο οποίος το 1921 θα βρεθεί στην Κωνσταντινούπολη, θα ενταχθεί στη Διεθνή Πανεργατική Ένωση, θα μεταβεί στη Σοβιετική Ένωση, θα εκπαιδευτεί και θα έρθει στην Ελλάδα ως Κούτβης και θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο σε εκείνη τη δεκαετία που πλέον γίνεται προσπάθεια μορφοποίησης αυτού που λέμε κομμουνιστικό κίνημα στην Ελλάδα, ΚΚΕ, ας το πούμε έτσι. Και αυτοί είναι δύο προσωπικότητες. Ο ένας είναι πάρα πολύ γνωστός από το εργατικό κίνημα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, το ελληνικό εργατικό κίνημα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που δεν ήρθαν ποτέ στην Ελλάδα. Ο Ζαχαριάδης θα έρθει πολύ αργότερα, αποσταλμένος από την Κομιντέρν. Ο Αφικτίων Δημητρίου θα πάει κατευθείαν, ως πλέον έχοντας συναφείς απόψεις με το νέο πείραμα που πραγματοποιείται στη Σοβιετική Ρωσία, θα μεταβεί κατευθείαν στην Σοβιετική Ρωσία, θα εγκατασταθεί στη Μαριούπολη και θα παίξει έναν ιδιαίτερο ρόλο στην συγκρότηση των ελληνικών κοινοτήτων, στην δημιουργία του εκδοτικού κολεκτιβιστής. Είναι δάσκαλος της ελληνικής γλώσσας. Θα εκτελεστεί και αυτό το 37-38, έτσι. Ο Νίκος Ζαχαριάδης και αυτός κατευθείαν θα, όπως φαίνεται, οι πρώτες του σχέσεις με το σοσιαλισμό θα είναι από τις εργατικές ενώσεις της Προύσας. Συνέχεια στην Κωνσταντινούπολη θα ενταχθεί στη Διεθνή Πανεργατική Ένωση. Από εκεί θα μεταβεί στη Μόσχα. Την ίδια στιγμή, με τη Μικρασιατική καταστροφή, οι Ανατολικοθρακιώτες γονείς του από την Ανδριανούπολη έρχονται πρόσφυγες στην Ελλάδα. Ο Ζαχαριάδης έρχεται το 24 στην Ελλάδα, σταλμένος για κομματική αποστολή. Αυτό που καταλαβαίνουμε σήμερα είναι ότι υπάρχει μια πολύ σημαντική ομάδα που συνδέει τους Μπολσεβίκους είτε με τους Κωνσταντινοπολίτες είτε με τους ελλαδικούς κομμουνιστές. Ποιοι είναι αυτοί? Είναι οι Έλληνες της Ρωσίας που εξ αρχής συμμετέχουν σε όλα τα δρόμενα. Στα επαναστατικά δρόμενα στο χώρο της Ρωσίας από το 1905. Και είναι λογικό γιατί αυτές είναι οι κοινότητες που βρίσκονται κοντά στις κοινωνίες εντός των οποίων δημιουργείται το πείραμα. Αυτές είναι οι κοινότητες λίγο πολύ των Ελλήνων στην Ρωσία, στην Τσαρική Ρωσία από εκείνη την εποχή, που συνέχισαν ουσιαστικά μέχρι την ύστερη Σοβιετική περίοδο και κάποιες από αυτές καταστράφηκαν στην περίοδο των μετασοβιετικών φοβερών συγκρούσεων στον Κάφκασο. Και η τελευταία που καταστράφηκε είναι αυτή οι δύο, είναι η περιοχή των Ελλήνων της Αζωφικής, είναι η περιοχή της Μαριούπολης, εκεί που γίνεται σήμερα ο Ρωσο-Ουκρανικός πόλεμος. Είναι μια τραγωδία σύγχρονη. Λοιπόν, μια πολύ σημαντική προσωπικότητα είναι ο Γιώργος ο Φωτιάδης, γεννημένος στην Κρόμνη του Πόντου. Σπουδάζει στην Ελλάδα, έρχεται και σπουδάζει στην Ελλάδα, εντάσσεται στους μακρακιστές. Οι μακρακιστές είναι χριστιανοσοσιαλιστές στο τέλος του 19ου αιώνα. Θα πάει στην Πάντοβα, θα γίνει δικηγόρος, θα γυρίσει στο Βατούμι, στο ρωσικό Βατούμι φυσικά, και θα πάρει μέρος στην Επανάσταση του 1905, αφού κάνει ένα πέρασμα από τη Μόσχα, και από εκεί και πέρα είναι πλήρως απορροφημένος και στραμμένος προς την κατεύθυνση της κομμουνιστικής αριστεράς. Θεωρείται ότι προσεγγίζει και στη διάσπαση του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος της Ρωσίας σε Μενσεβίκους και Μπολσεβίκους, προσεγγίζει τους Μπολσεβίκους, αλλά στο τέλος της ζωής του θα αποκτήσει μια ρομαντική αναρχική αντίληψη, την οποία την καταθέτει στα γραπτά του. Ο Φωτιάδης γράφει στα ποντιακά και στη δημοτική και είναι αυτός που έχει συγγράψει το πρώτο ελληνικό αντικαπιταλιστικό θεατρικό έργο. Είναι «Το φως που καίει».
νομίζω. Είναι ο Λαζάραγας, όσοι ξέρουν από την ποντιακή θεατρογραφία, είναι ο Λαζάραγας, αλλά ο Λαζάραγας δεν είναι ένα παραδοσιακό ποντιακό θεατρικό έργο. Είναι ένα έργο κοινωνικής κριτικής, που απλά είναι γραμμένο στα ποντιακά και επειδή ακριβώς δεν έχουμε μια ολιστική, όπως τα λέμε με τη μοντέρνα γλώσσα, αντίληψη περί των κινημάτων, το θεωρούμε ότι είναι κομμάτι της λαογραφίας. Και λίγο αργότερα, λίγο πιο δεξιά, θα δείτε ένα αφιέρωμα για τον Γιώργο Φωτιάδη που το υπογράφει ο Γιάνγκος Κανονίδης, ένας σημαντικός κομμουνιστής διανοούμενος της Σοβιετικής Ένωσης του Μεσοπολέμου, δηλαδή της δεκαετίας του 30, όπου είναι πραγματικά ένας ύμνος για το Φωτιάδη και εκεί αναφέρονται όλες αυτές οι απόψεις. Και ο Γιάνγκος Κανονίδης εκτελέστηκε το 1937. Μια σημαντική ομάδα των Ελλήνων της Ρωσικής Αυτοκρατορίας είναι οι Καρσλίδες, είναι οι Έλληνες του Κάρς. Οι Έλληνες του Κάρς ίσως είναι η πιο μαζική εγκατάσταση Ελλήνων της Ρωσίας στον ελλαδικό χώρο. Και ακριβώς είναι και φορείς σημαντικών αντιλήψεων σύγχρονων. Είτε είναι συνεταιριστικές αντιλήψεις, είτε είναι πολιτικές αντιλήψεις. Γνωρίζουμε ότι τις παραμονές των επαναστάσεων η πλειονότητα των Ελλήνων δασκάλων στο Κάρς, υπάρχει μια κοινοτική ελληνική εκπαίδευση πολύ σημαντική, οι περισσότεροι είναι, θα λέγαμε, ενταγμένοι στους σοσιαλεπαναστάτες, στους εσέρους. Αυτή είναι η βάση που υπάρχει, η πολιτική βάση των Ελλήνων δασκάλων του Κάρς και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η βάση, δεν θα παραμείνει έτσι. Συμμετέχουν στα γεγονότα, το Κάρς με τη συνθήκη του Μπρέσλιτοφσκ, όταν δηλαδή ο Λένιν θα κάνει την φιλορωσική, φιλοτουρκική στροφή, συγκρουόμενος με όλη την αριστερά, και αυτό θα κωδικοποιηθεί με μια συνθήκη, Μπρέσλιτοφσκ, Μάρτης του 1918, ο ρωσικός στρατός θα αποχωρήσει από τον Ανατολικό Πόντο, από την Αρμενία που έχει καταλάβει, αλλά και από την περιοχή του Κάρς και του Αρνταχάν που ανήκουν στη Ρωσική Αυτοκρατορία από το 1878. 150.000 Έλληνες πρόσφυγες, 80.000 από τον Ανατολικό Πόντο περίπου και άλλες 60-70.000 από το Κάρς θα γίνουν πρόσφυγες στο εσωτερικό μιας Ρωσίας υπό εμφύλιο πόλεμο. Συμμετέχουν στα γεγονότα. Τα γεγονότα που διαδραματίζονται στην περιοχή τους είναι τρομακτικά. Μετά την Επανάσταση του Φεβρουαρίου του 17, που είναι ουσιαστικά η αντιτσαρική επανάσταση, η τσαρική απολυταρχία καταρρέει το Φεβρουάριο του 1917. Ο Οκτώβρης του 1917 είναι μια άλλη επανάσταση κατά του σοσιαλδημοκράτη Κερένσκι. Είναι μια άλλη ιστορία. Συμμετέχουν λοιπόν σε όλα τα γεγονότα της περιοχής του Καυκάσου, που είναι πολύ έντονα. Δημιουργούνται αστικά κράτη, Γεωργίας, Αρμενίας, Αζερμπαϊτζάν, δημιουργούνται αυτόνομες στρατιωτικές οργανώσεις των Ελλήνων. Οι Έλληνες του Κάρς δημιουργούν πριν την προσφυγοποίησή τους την ελληνική μεραρχία του Καυκάσου, με 3-4 περίπου ενόπλους. Και είναι μια εποχή που περίπου στον ίδιο τον Πόντο υπάρχει όλη, όπως και στην υπόλοιπη Μικρά Ασία, μια διαδικασία γενικευμένης εθνικής εκαθάρισης. Αυτό που σε νομικό επίπεδο σήμερα, και επειδή ακριβώς υπακούει σε κάποια κριτήρια, το λέμε γενοκτονία, αλλά ακόμα θέλουμε πολλή συζήτηση μέχρι να το ξεκαθαρίσουμε και να το αποφασίσουμε. Λοιπόν, αυτή την περίοδο, την ενδιάμεση περίοδο μεταξύ Φεβρουαρίου 17 και Οκτωβρίου 17, πραγματικά πραγματοποιείται μια κοσμογονία στις ελληνικές κοινότητες του Καυκάσου και της Νότιας Ρωσίας, αλλά και της Νότιας Ουκρανίας και της Κριμαίας. Είναι περίπου 300 με 400.000 πληθυσμός, που κατοικεί σε διάφορες περιοχές, σε συμπαγείς κοινότητες. Για παράδειγμα, να δείτε τις αντιλήψεις της. Αυτό το Ελληνικό Εθνικό Δημοκρατικό Κόμμα είναι ακόμα που οργανώνουν οι Έλληνες στο Βατούμι. Οι Έλληνες του Βατούμι με μια καθαρά σοσιαλδημοκρατικό πρόγραμμα. Οργανώνεται, παρεμβαίνει σε ένα πανελληνίο πανρωσικό συνέδριο που γίνεται στο Ταγκαρόκ τον Ιούλιο του 2017 με πολύ συγκεκριμένες αντιλήψεις στο κοινωνικό και στο εθνικό επίπεδο. Την ίδια εποχή πλάι και στο Βατούμι πάλι εκδίδεται ο Ελεύθερος Πόντος. Γιατί στον Πόντο υπάρχει όλη η ιστορία του τι θα γίνουν οι πληθυσμοί αυτοί την εποχή μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και της Οθωμανικής κατάρρευσης. Ο Ελεύθερος Πόντος συνδέεται με όλο εκείνο το κύμα των φιλελεύθερων ποντίων αστών διανοούμενων, από τους οποίους προέρχεται και ο Θεοφύλακτος Θεοφυλάκτου που μας ανάφερε πριν ο κύριος Μιχαηλίδης, οι οποίοι θα αποκτήσουν θα έρθουν στη Θεσσαλονίκη, θα ιδρύσουν την Εύξηνο Λέσχη Θεσσαλονίκης και στην περίοδο της κατοχής θα συγκρουστούν με τον Κισάμπα Τζακ, δηλαδή μια άλλη τάση ποντίων. Όλους τους πόντιους που τους λέμε σήμερα, τότε δεν υπήρχε αυτή η ενοποίηση που υπάρχει σήμερα, δεν υπήρχε η ενιαία ποντιακή ταυτότητα και η πόντι ήταν ένας πολυάνθρωπος ρωμαϊκός πληθυσμός στην πραγματικότητα.
ο Θεοφύλακτος θα απορρίψει με πολύ έτσι σκληρό τρόπο και πολύ επικίνδυνο για τον εαυτό του την πρόταση του Κισάμπατζακ, δηλαδή του Κυριάκου Παπαδόπουλου, του δοσύλλογου του ΕΣ, να βοηθήσουν και οι φιλελεύθεροι πόντοι το δικό τους δοσυλλογικό κίνημα. Φυσικά το απορρίπτουν. Στο χώρο λοιπόν αυτό της Ρωσίας, στην εποχή των μεγάλων αυτών ανακατατάξεων, έχουμε πάρα πολλούς Έλληνες που συμμετέχουν σε όλα τα πολιτικά κινήματα. Θα δούμε Έλληνες στους Μενσεβίκους. Στον Κάφκασο κυριαρχούν οι Μενσεβίκοι. Δηλαδή οι δημοκράτες μαρξιστές. Γιατί κοινή ήταν η μήτρα με τους Μπολσεβίκους. Μειοψηφική είναι. Απλά χάσαν την πλειοψηφία στο συνέδριο του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος το 1903. Και επικρατεί η άποψη του Λένιν, ο οποίος Λένιν πλέον εισάγει την αντίληψη του κόμματος νέου τύπου. Δηλαδή αντικαθιστά την τάξη, που ήταν η αντίληψη του Μάρξ, με το μηχανισμό, το κόμμα, και αυτό βεβαίως οδηγεί και τη Ρόζα Λούξεμπουργκ να γράψει εκείνη την εκπληκτική μπροσούρα το 1904, «Μαρξισμός ή Λενινισμός», που αν το δείτε, αν το διαβάσετε, και σας το προτείνω, προβλέπει από το 1904 την κατάληξη της Σοβιετικής Ένωσης και του Σοβιετικού πειράματος. Γιατί ακριβώς κατανοεί αυτό το δομικό στοιχείο και πού αυτό οδηγεί. Αυτές είναι δύο πολύ έτσι ενδιαφέρουσες φωτογραφίες της εποχής από μπολσεβικικές ελληνικές οργανώσεις. Αυτές είναι οι πρώτες ελληνικές μπολσεβικικές εφημερίδες του Καυκάσου και της Νότιας Ρωσίας. Η Χαραυγή είναι μια σπάνια εφημερίδα, δυστυχώς δεν την έχουμε εντοπίσει, δεν μπορέσαμε να βρούμε τίποτα πέρα από τον τίτλο της. Βγαίνει στο Βατούμι, είναι καθαρά μπολσεβικική εφημερίδα, και ο Σπάρτακος που εκδίδεται στην Νότια Ρωσία. Εδώ έχουμε την Οδυσσό. Στην Οδυσσό, ξέρετε, έγινε και στην Κριμαία γίνεται και η επέμβαση του ελληνικού στρατού μαζί με τους Γάλλους, σε μια προσπάθεια φυσικά του Βενιζέλου να οδηγήσει τους Γάλλους στο να αποδεχτούν τα ελληνικά αιτήματα στη Μικρά Ασία κλπ. Όμως θα ιτηθούν τα συμμαχικά στρατεύματα. Το εντυπωσιακό είναι ότι στην Οδυσσό πλέον, που σε εισαγωγικά καταλαμβάνεται από τους Μπολσεβίκους, η πρώτη ομάδα που θα μπει είναι η ελληνική κομμουνιστική ομάδα Οδυσσού. Και έχουμε το εξής εντυπωσιακό που φαίνεται η αλλαγή. Η αλλαγή δεν είναι διαφορετική. Οι παλιοί αστεί της ελληνικής κοινότητας, βλέπετε και το έγγραφο, παραδίδουν την κοινότητα πια στη νέα ηγεσία, στους Έλληνες Μπολσεβίκους. Μια από τις πιο σημαντικές έτσι περιπτώσεις είναι ο Γιάννης ο Πασαλίδης. Αναφέρθηκε πριν αναλυτικά. Ο Γιάννης ο Πασαλίδης είναι μια πραγματικά εμπνευσμένη προσωπικότητα. Ανήκει στο χώρο των Ελλήνων Μενσεβίκων του Καυκάσου. Παίζει ηγετικό ρόλο. Έχει μια στέρεη, έτσι θα λέγαμε, συγκρότηση και σε επίπεδο κλασικής γνώσης και κλασικής γραμματείας και σε επίπεδο όμως μαρξισμού. Είναι δημοκράτης, σαφέστατα. Προέρχεται από τη Σάντα του Πόντου, δραστηριοποιείται στο Σοχούμι, συμμετέχει στη δημιουργία της αστικής γεωργιανικής δημοκρατίας, αναλαμβάνει και ένα πολύ έτσι, πόστο υψηλό. Η Νέα Ζωή είναι η εφημερίδα που εκδίδει. Ο Πασαλίδης φυσικά θα φύγει από την Γεωργία, από τον Κάφκασο, όταν θα καταλάβουν οι Μπολσεβίκοι την περιοχή. Μέσω Βερολίνου θα έρθει στην Ελλάδα και θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στη συγκρότηση των προσφυγικών οργανώσεων και κυρίως εδώ στην Καλαμαριά, που δημιουργείται ο Σύλλογος Καυκασίων στην Καλαμαριά. Και θα είναι ο πρόεδρος για αρκετά χρόνια. Και εκεί θα δούμε δραστηριότητες και αντιλήψεις στο εσωτερικό που είναι πραγματικά πολύ πρωτοποριακές. Συγκρούσεις Μενσεβίκων, Μπολσεβίκων, μέσα στο Σύλλογο των Καυκασίων. Προχωρημένες αντιλήψεις περί του κοινωνικού ζητήματος. Ο Πασαλίδης βεβαίως έχει μια καθαρή άποψη για το τι συνέβη στη Ρωσία. Και αυτό το καταθέτει σε ένα έγγραφό του, το οποίο είναι καταλυτικό βεβαίως. Αν διαβάσετε τι λέει για τους Μπολσεβίκους, είναι 4 χρόνια μετά. Οι Μπολσεβίκοι προσπαθούν να πετύχουν, έχουν κερδίσει τον εμφύλιο πόλεμο, προσπαθούν να πετύχουν μια διεθνή νομιμοποίηση. Και αυτή είναι η άποψη του Πασαλίδη, όπου λέει: οι Μπολσεβίκοι όχι μόνο τώρα, μα ποτέ δεν αντιπροσώπευαν τη γνώμη και τη θέληση της πλειοψηφίας του ρωσικού λαού. Αυτοί που με την 4χρονη δικτατορία τους ρημάξανε αλίπητα την πλούσια χώρα της Ρωσίας και μεταβάλανε σε ερείπια που καπνίζουν ακόμα τις έφορες πόλεις. Δηλαδή, ξεκάθαρη αντίληψη πάνω σε αυτά, και αυτή την αντίληψη τη μεταφέρει στην Ελλάδα και βεβαίως είναι και από τους ιδρυτές του ΕΑΜ, έτσι, ο Πασαλίδης, από τα ιδρυτικά μέλη, είναι στο Σοσιαλιστικό Κόμμα κλπ. Μια άλλη πολύ ενδιαφέρουσα συμμετοχή των Ελλήνων της Ρωσίας στα δρόμενα τα επαναστατικά είναι αυτή.
είναι στο μαχνοβίτικο κίνημα, είναι στην περιοχή της Μαριούπολης, είναι οι Έλληνες της Αζωφικής. Είναι αυτοί που σήμερα πραγματικά έχουν καταστραφεί από τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Στις περιοχές τους γίνεται ο πόλεμος και εδώ έγινε το μακελιό. Και σήμερα μπορούμε να πούμε ότι ιστορικά τελειώνει ο ελληνισμός της Ουκρανίας. Το μαχνοβίτικο κίνημα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον κίνημα, αγροτοαναρχικό θα λέγαμε, το οποίο βγαίνει από ό,τι φαίνεται μέσα από τα σοβιετικά αρχεία, μέσα από τις ελληνικές κοινότητες. Σήμερα ξέρουμε ότι περίπου το 20% του στρατού του Μάχνο είναι Έλληνες και έχουν διασωθεί και τα ονόματα κάποιων καπεταναίων των αρχηγών των συνταγμάτων του Μάχνου, κάποιου Παπαδόπουλου και κάποιων αδελφών Μαυρουδή. Αυτά έχουν διασωθεί. Σαφώς δώσανε ένα τριμέτωπο αγώνα, έτσι, οι μαχνοβίτες, κατά των αστών Ουκρανών, της Ράντα, κατά των εισβολέων, των Γάλλων και του ελληνικού στρατού, όσο και φαίνεται παράξενο, και κατά των Μπολσεβίκων. Φυσικά θα ιτηθούν και μετά η μνήμη τους θα εξαφανιστεί, γιατί θεωρήθηκαν εχθροί του λαού και συμμορίτες από την επόμενη κυβέρνηση. Δεν έχουμε χρόνο, θα σας έβαζα και τον ύμνο των μαχνοβιτών, που είναι χαρακτηριστικό σε επίπεδο στίχων, για να δείτε ακριβώς πώς ήταν το παιχνίδι της πολιτικής σύγκρουσης στην περιοχή εκεί, πριν εδραιωθούν απολύτως οι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Είναι κάποια χαρακτηριστικά πρόσωπα Ελλήνων σοσιαλιστών. Ο κάθε ένας έχει μια τεράστια συμβολή και πολύ σημαντικό ρόλο. Ίσως μια ενδιαφέρουσα προσωπικότητα, μόνο για αυτόν θα πω, είναι ο Βλαδίμηρος Τριανταφύλοφ. Είναι στην πρώτη στήλη, στη μεσαία σειρά. Είναι αυτός που θα ανέλθει περισσότερο στα σοβιετικά κλιμάκια. Θεωρείται πατέρας της σοβιετικής στρατηγικής και δάσκαλος του Ζούκοφ. Θα πεθάνει δυστυχώς, να σκοτωθεί σε δυστύχημα το 1932. Πρόσφυγας από το Κάρς, έτσι, Μπολσεβίκος. Ήταν από τους σοσιαλεπαναστάτες που θα περάσουν στη συνέχεια στους Μπολσεβίκους. Και εδώ έχουμε τώρα το ελλαδικό κίνημα. Τι γίνεται στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα διαμορφώνεται ένα μικρό κόμμα, το ΣΕΚΕ, μέσα από ένα συνέδριο, το οποίο θα περάσει διάφορες τάσεις και θα προσπαθήσει βαθμία να συνδεθεί πλέον με το μεγάλο πείραμα, για το οποίο έχει μια μυθοποιητική αντίληψη. Ο πρώτος που θα πάει εκεί είναι ο Δημοσθένης Λιγδόπουλος. Ανήκει στην αριστερή τάση, θα λέγαμε, του ΣΕΚΕ, που προσπαθεί να συνδέσει το ΣΕΚΕ με την Κομιντέρν και οργανωτικά. Ήδη η διρεκτίβα έχει φτάσει. Και έκτοτε από εκεί και πέρα το ΣΕΚΕ ΚΚΕ ακολουθεί αντιμικρασιατική πολιτική και αντιπολεμική δράση, εξαφανίζοντας στα κείμενά του κάθε άποψη περί ύπαρξης Ελλήνων ή Αρμενίων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η μόνη θετική δύναμη πλέον είναι το κεμαλικό κίνημα. Αλλά είναι αποτέλεσμα αυτής της παρέμβασης. Ο Λιγδόπουλος θα κάνει κάποιες επαφές και θα έρθει στην Ελλάδα με αρκετά λεφτά της Κομιντέρν για να δημιουργήσει εδώ την διοικητική σύνδεση, συνοδευόμενος από τον Ορίων Αλεξάκη, ο οποίος είναι από τους Έλληνες Μπολσεβίκους. Και όταν λέμε Μπολσεβίκους, είναι 21 χρονών παιδιά όλοι τους αυτοί που σας αναφέρω εκείνη την εποχή, 20 με 25 χρονών. Ο Ορίων Αλεξάκης είναι από την περιοχή του Νοβοροσίσκ, σημαντικό ρόλο έχει μέσα στην μπολσεβικική ιεραρχία, αναλαμβάνει στην Κομιντέρν υπεύθυνος της νεολαίας και του ανατίθεται να συνοδεύσει το Λιγδόπουλο, αλλά τον Οκτώβρη του 20, καθώς έρχονται στην Ελλάδα, θα δολοφονηθούν από λαζούς, τουρκολαζούς όπως λένε πειρατές. Αυτοί είναι δύο πολύ σημαντικές προσωπικότητες του ελληνικού κομμουνιστικού κινήματος της Σοβιετικής Ένωσης. Ο αδελφοί Κανονίδη, ο Δημήτριος και ο Γιάνγκος Κανονίδης. Μπορείτε που παρεμβαίνετε, κύριε Αγτζίδη, αν θα μπορούσατε κάπως έτσι σιγά σιγά να... Ναι. Θα κάνω πολύ γρήγορα λοιπόν, δεν θα επεκταθώ. Οι οικογένειές τους έχουν έρθει στην Ελλάδα. Αυτοί παραμένουν εκεί ως φανατικοί κομμουνιστές. Θα εκτελεστούν και οι δύο το 1937 στις ελληνικές διώξεις. Αντίστοιχες περιπτώσεις είναι αυτές. Ο Κώστας Τοπχαράς, ο Κωστοπράβ και ο Δημητρίου που σας ανέφερα πριν. Σημαντικά στοιχεία του ελληνικού κομμουνιστικού κινήματος της Σοβιετικής Ένωσης. Θα εκτελεστούν όλοι το 1937. Συνέδριο Ελλήνων Εκπαιδευτικών στην Νότια Ρωσία. Εκεί λοιπόν θα βρουν γόνιμο έδαφος οι πιο ακραίες απόψεις του δημοτικιστικού κινήματος και θα γίνουν πράξη με την καθιέρωση της δημοτικής γλώσσας στη θέση της καθαρεύουσας και του 20γράμματου αλφάβητου στη θέση του 24γράμματου. Ένα σχολείο στο Σοχούμι, ένα νηπιαγωγείο πάλι στο Σοχούμι. Κοιτάξτε εδώ τώρα χαρακτηριστικό και συμβολικά. Τιμούν μια από τις εθνικές επετείους. Ποια είναι η Πρωτομαγιά? Κάτω από το πορτρέτο του Στάλιν, μόνο που τα ελληνάκια φορούν την εθνική τους ενδυμασία. Τσολιαδάκια. Δύο πολύ σημαντικές ελληνικές εφημερίδες, μία δημοτικιστική, ο Κόκκινος Καπνάς, μία ποντιικιστική, ο Κομμουνιστής, που είναι και η μεγαλύτερη. Έλληνες εργαζόμενοι στην Ανάπα, 37
το τέλος. Στα ελληνικές διώξεις, αντιμειονοτική καταστολή απόλυτη, τελειώνει όλο το πείραμα. Όμως έχουν δημιουργηθεί τα δίκτυα από πριν, πολύ σημαντικά δίκτυα. Ίσως το πιο συμβολικό είναι ακριβώς αυτό, η ιστορία του Χριστόφορου Κατσάλοφ, Καρσλίδες πρόσφυγες, φανατικός κομμουνιστής ο Κατσάλοφ. Προείσταται στην Ελληνική Παιδαγωγική Ακαδημία στο Κρασνοντάρ, εκτελείται το 37, συλλαμβάνει το 37, εκτελείται το 38. Ο αδελφός του όμως έρχεται στην Ελλάδα με το προσφυγικό κύμα, εντάσσεται στην αριστερά, εντάσσεται στο ΕΑΜ, συλλαμβάνεται από τους Γερμανούς, πεθαίνει σε στρατόπεδο συγκέντρωσης στη Γερμανία. Ο Ανδρώνικος Χαϊτάς και ο Κωνσταντίνος Ευτυχιάδης είναι δύο από αυτούς τους πρώτους Έλληνες κομμουνιστές, τους ντόπιους, που από πολύ νωρίς, πριν ακόμα πάνε οι Κωνσταντινοπολίτες, 30 Κωνσταντινοπολίτες της Πανεργατικής Ένωσης, θα πάνε στη Μόσχα και αυτή θα είναι ο πρώτος πυρήνας των Κούτβιδων. Πριν από αυτούς όμως υπάρχουν οι πόντιοι κομμουνιστές, οι οποίοι περνούν από τις σχολές και στέλνονται ήδη τέλη 22, αρχές 23 στην Ελλάδα. Ανδρώνικος Χαϊτάς, Κωνσταντίνος Ευτυχιάδης. Ο Ευτυχιάδης προέρχεται από το Βενζίκιο του Κάρς. Από εκεί από όπου κατάγονται και οι μεταλλικιώτες του Κιλκής. Μια πολύ ενδιαφέρουσα ομάδα, την οποία την εγκαθιστούν στη μέση ενός τσιφλικιού. Είναι οι πρώτες κομμουνιστικές οργανώσεις που γίνονται στη Μακεδονία, γίνονται στο Κιλκής. Στο Κιλκής έχουμε 56 οικισμούς, 58 οικισμούς καρσλίδων. Ήδη από το 1926 δημιουργούνται οι πρώτες κομμουνιστικές οργανώσεις. Το Κιλκής λοιπόν έχει τεράστια ισχύ όσον αφορά την ανάπτυξη αυτή. Έχουμε το 30 ένα κείμενο του Ριζοσπάστη που λέει ότι η κομμουνιστική νεολαία του Κιλκής έχει περισσότερα μέλη από ό,τι έχει η κομμουνιστική νεολαία του Πειραιά. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλά πράγματα, θα τα πούμε. Στην Αθήνα τώρα δημιουργούνται από πολύ νωρίς κάποιες κομμουνιστικές κοινότητες. Στις προσφυγικές συνοικίες βέβαια μετά από τις αρχές της δεκαετίας του 30 αρχίζουν να δημιουργούνται οργανώσεις του ΚΚΕ. Όμως αρχίζουν να υπάρχουν ήδη από το 23-24, κυρίως στους κόλπους των ποντίων προσφύγων, κομμουνιστικοί πυρήνες. Αυτή είναι η διεθνή στα ποντιακά. Η διεθνής υπάρχει μόνο, εκτός από τη δημοτική, μόνο στα ποντιακά, αλλά μεταγραμμένη το 23-24, πολύ νωρίς. Και εδώ βεβαίως φαίνεται η εκλογική άνοδος του ΚΚΕ, σας τα είπαν και οι προηγούμενοι, μεταξύ του 28 και του 33. Το 33 βεβαίως όπως ξέρετε έχει μεσολαβήσει το 30 η Ελληνοτουρκική Συνθήκη της Άγκυρας, το 32 η πτώχευση που κυρίως θα την πληρώσουν τα πιο χαμηλά εργατικά στρώματα που είναι οι πρόσφυγες. Και εδώ έχουμε στο Κιλκής που είναι πραγματικά υπάρχει μια μεγάλη κομμουνιστική άνθηση του ΚΚΕ στο Κιλκής, αλλά δεν έχει την πλειονότητα στην αριστερά. Την πλειονότητα στην αριστερά στο Κιλκής την έχει το Αγροτικό Κόμμα Ελλάδας, δηλαδή οι σοσιαλδημοκράτες στην πραγματικότητα. Και αυτή είναι αυτό το έγγραφο που σας ανέφερα και πριν. Είναι πολύ σημαντικό έγγραφο, γιατί είναι υψηλότερη ανάλυση του επιτελείου για το τι συμβαίνει στο Κιλκής. Και δείχνει αυτούς τους δασκάλους, τους καρσλίδες δασκάλους, οι οποίοι έχουν ενταχθεί στο ελληνικό πολιτικό σύστημα, που έχουν, όπως φαίνεται, πάει από τους σοσιαλεπαναστάτες στους Μπολσεβίκους. Και είναι πλέον αυτοί που στείλουν τις κομμουνιστικές οργανώσεις. Αναφέρει συγκεκριμένα ονόματα. Κάποιους από αυτούς θα τους δούμε αργότερα στους 200 της Κεσαριανής. Όλοι θα συλληφθούν στη δικτατορία Μεταξά. Ξέρετε, ο Μεταξάς θα δώσει 2.500 πολιτικούς κρατούμενους στους Γερμανούς και από αυτούς θα έχουμε τις μεγάλες εκτελέσεις. Ένας από αυτούς τους πόντιους δασκάλους που είναι στο Κιλκής θα συλληφθεί αργότερα από το Μεταξά, θα δοθεί στους Γερμανούς και θα εκτελεστεί με τους 200 Κεσαριανής, είναι ο Μύρονο Παπαδόπουλος. Το μεταλλικό είναι μια πολύ σημαντική περίπτωση, θα άξιζε από μόνο του να αποτελέσει μια συγκεκριμένη ανάλυση. Ήδη από το 26 υπάρχει κομμουνιστικό πυρήνες, όπου συνδέεται από τη μια η ανάμνηση της πατρίδας του Κάρς, ο κομμουνιστής ηγέτης ο Ευτυχιάδης που είναι από το ίδιο χωριό με τους μεταλλικιώτες, μαζί με την κοινωνική δυσπραγία που δημιουργεί το τσιφλίκι εντός του οποίου είναι ενταγμένοι. Λοιπόν, έχουμε κάποιες εκλογές. Εδώ λοιπόν να δείτε μόνο τι συμβαίνει στο Κιλκής. Δείτε εδώ, στο ευρύτερη αριστερά περιλαμβάνω και τον Αλέξανδρο Παπαναστασίου. Είναι, θα λέγαμε, η κεντροαριστερά. Και από κεντροαριστερά. Ναι, τελειώνω τώρα με αυτό. Παρότι το λόγο σας, αλλά θα σας παρακαλούσα να οδηγηθούμε προς το τέλος. Είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά, αλλά θα έχουμε και συζήτηση στη συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, βλέπετε το φοβερά μεγέθη που έχει στο Κιλκής και τη διαφορά από την επικράτεια. Εντάξει, εδώ έχουμε τον Ταπτάκο, Φωκιανό πρόσφυγα Μικρασιάτη, 2 φορές πρόσφυγα, που θα περάσει στους αρχαιομαρξιστές και στο τέλος θα γίνει αναρχικός. Ίσως κάποιοι Θεσσαλονικείς να τον έχουν προλάβει κιόλας. Λοιπόν, τέλος πάντων, μην τα πούμε από εδώ και πέρα, τα υπόλοιπα θα τα διαβάσετε. Μπορώ απλά να πάμε έτσι
κρατούμενοι Ποντοκαυκάση στην Αγροναυπλία, συμμετοχή στο ΕΑΜ Ελλάς. Ο Μεταλλικιώτης Αποστολίδης είναι ο πολιτικός καθοδηγητής πίσω από τον Άρη Βελουχιώτη, γι' αυτό και είναι ασκεπής. Τα μπλόκα της κατοχής γίνονται οργανωμένα από το Υπουργείο Εθνικής Ασφάλειας, τη δοσυλλογική κυβέρνηση, μόνο στις προσφυγικές γειτονιές της Αθήνας. 148 νεκροί είναι μόνο στην Κοκκινιά, 8.000 όμηροι, 450 είναι νεκροί δολοφονημένοι επιτόπου προσφυγικές συνοικίες, και αυτό ακριβώς δημιουργεί και το κλίμα μετά της μεγάλης έντασης στα Δεκεμβριανά, που θα φτάσει τον Γιώργο Θεοτοκά να πει ότι τα Δεκεμβριανά μου θυμίζουν τη σύγκρουση ντόπιων και προσφύγων. Λοιπόν, μάχη στο Κιλκής. Τα θύματα εδώ να δείτε πώς εντάσσονται τα χωριά των Καρσλίδων στα γεγονότα με τους νεκρούς τους. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ.